Σιγά, κι εμείς έτσι μεγαλώσαμε, δεν πάθαμε κάτι. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση και θέλω να είσαι ειλικρινής. Αν όντως δεν πάθαμε κάτι, τότε γιατί δυσκολευόμαστε να βάλουμε όρια? Γιατί φοβόμαστε την απόρριψη? Γιατί νιώθουμε ενοχές χωρίς λόγο και πολλές φορές δεν αντέχουμε ούτε τα ίδια μας τα συναισθήματα? Μήπως τελικά δεν είναι ότι δεν πάθαμε κάτι, αλλά ότι μάθαμε να ζούμε με αυτό? Θα σου το πω πολύ πιο απλά. Ο εγκέφαλος ενός παιδιού δεν είναι έτοιμος, χτίζεται και χτίζεται μέσα από εμπειρίες. Κάθε φορά λοιπόν που ένα παιδί νιώθει φόβο, ντροπή, απόρριψη, ο εγκέφαλος προσαρμόζεται. Όχι για να είναι ευτυχισμένο, αλλά για να μπορεί να επιβιώσει. Και αυτή η προσαρμογή μένει και στην ενήλικη ζωή. Πάμε λοιπόν να δούμε τι σημαίνει στην πράξη το «δεν πάθαμε και κάτι» και θέλω να δεις σε ποιο θα αναγνωρίσεις τον εαυτό σου. Σκέφτηκα λοιπόν 15 παραδείγματα να σου πω και σίγουρα κάποιο από αυτά θα σε αγγίξει. Πρώτον παράδειγμα. Οι γονείς μου με σχολίαζαν για το σώμα μου, αλλά δεν έπαθα κάτι. Ναι, αλλά τρως συναισθηματικά. Κάνεις αποτυχημένες δίαιτες και συγκεκρίνεις το σώμα σου με άλλους. Γιατί έμαθες ότι η αξία σου φαίνεται. Δεύτερον. Ο πατέρας μου ήταν απόν, αλλά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά φοβάσαι την εγκατάλειψη. Δίνεις περισσότερα από όσα παίρνεις και κολλάς σε σχέσεις, γιατί έμαθες ότι η αγάπη φεύγει. Τρίτον, με τιμωρούσαν όταν δεν ήμουν καλό παιδί, αλλά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά φοβάσαι να κάνεις λάθη. Ζητάς συνεχώς την αποδοχή των άλλων και δεν αντέχεις την αποτυχία, γιατί έμαθες ότι η αγάπη είναι υπό όρους. Αν μέχρι τώρα έχεις αναγνωρίσει τον εαυτό σου έστω σε ένα, γράψε μου «το ένιωσα» στα σχόλια. Θέλω να δω πόσοι από εμάς το κουβαλάμε αυτό. Τέταρτον, η μητέρα μου ήταν παρεμβατική, αλλά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά δεν εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου. Ζητάς συνεχώς τη γνώμη των άλλων και φοβάσαι να αποφασίσεις. Πέμπτον, στο σπίτι υπήρχαν φωνές, αλλά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά ή φωνάζεις, ή φοβάσαι κάθε ένταση, ή παγώνεις. Έκτον, μου έλεγαν «με κλαις», έλα, εντάξει, δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά δεν ξέρεις τι νιώθεις. Κρατάς τα πάντα μέσα σου και ξεσπάς. Έβδομο, με σύγκριναν με άλλα παιδιά, αλλά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά δεν νιώθεις ποτέ αρκετός. Συγκρίνεις τα πάντα και δεν απολαμβάνεις τίποτα. Όγδοο, ήμουν πάντα το καλό παιδί και φυσικά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά δεν βάζεις όρια. Λες ναι, ενώ θέλεις να πεις όχι και εξαντλείσαι συνεχώς. Και αν νομίζεις ότι αυτά είναι λίγα, άκου και αυτό. Ένατο. Οι γονείς μου παρήχαν τα πάντα και φυσικά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά νιώθεις ένα κενό μέσα σου. Δυσκολεύεσαι να δεθείς και κάτι πάντα λείπει. Δέκατο. Με προστάτευαν από όλα, αλλά δεν έπαθα και κάτι. Κι όμως φοβάσαι το ρίσκο. Αγχώνεσαι εύκολα και αμφιβάλλεις για σένα. 11ο παράδειγμα. Είχαν υψηλές απαιτήσεις, αλλά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά ποτέ δεν είσαι αρκετός. Κυνηγάς την τελειότητα και φοβάσαι την αποτυχία. 12ο. Ήμουν όριμη από μικρή, αλλά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά κουβαλάς τους άλλους. Δεν ξεκουράζεσαι και ξεχνάς εσένα. 13ο. Δεν μου έδιναν σημασία όταν μιλούσα, αλλά εντάξει, δεν έπαθα και κάτι. Κι όμως, νιώθεις ότι δεν σε ακούνε. Δυσκολεύεσαι να εκφραστείς και αμφιβάλλεις για όσα λες. 14ο. Με ντρόπιαζαν μπροστά σε άλλους, αλλά εντάξει, δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά φοβάσαι τι θα πει ο κόσμος. Ντρέπεσαι εύκολα και κρύβεσαι. Και 15ο. Μου έλεγαν πάντα έτσι είναι η ζωή. Αλλά δεν έπαθα και κάτι. Ναι, αλλά συμβιβάζεσαι. Δεν διεκδικείς και πιστεύεις ότι δεν αξίζεις κάτι καλύτερο. Και ξέρεις ποιο είναι το πιο δύσκολο. Οι γονείς μας δεν το έκαναν για να μας πληγώσουν. Έκαναν ό,τι ήξεραν. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μας επηρέασε. Και αν δεν το δούμε, το επαναλαμβάνουμε στα παιδιά μας.
Όχι γιατί είμαστε κακοί γονείς, αλλά γιατί αυτό μάθαμε. Μπορεί να μην φταίς για όσα έζησες, αλλά έχεις ευθύνη για το τι κάνεις με αυτά. Και αυτό ξεκινάει πάντα από την επίγνωση. Οπότε όχι, δεν πάθαμε και κάτι, είναι πάθαμε, αλλά τώρα μπορούμε να το αλλάξουμε. Και αυτό μπορεί να αλλάξει μια ολόκληρη γενιά.